Οι βλαβερές συνέπειες του καπνού, του Άντων Τσέχοφ. Αφηγητής Θανάσης Δρίτσας. Κυρίες και ούτως υπήν κύριοι, εζητήθη από τη γυναίκα μου να κάνω εδώ μια ωφέλιμον ομιλίαν επί ενός οποιουδήποτε θέματος. Γιατί όχι? Αφού πρέπει να κάνουμε μια ομιλίαν, ας κάνουμε μια ομιλίαν. Όσο για εμένα το ίδιο μου κάνει. Δεν είμαι βεβαίως καθηγητής και στερούμε παντός επιστημονικού τίτλου. Ωστόσο, είναι τώρα 33 χρόνια που ακατάπαυστα, μπορεί να πει κανείς, με βλάβη της υγείας μου και τα παρόμοια, εργάζομαι επί αυστηρός επιστημονικών ζητημάτων. Σπαζοκεφαλιάζω τόσο πολύ που φανταστείτε, μερικές φορές γράφω επιστημονικά άρθρα ή ούτως υπήν, όχι εντελώς επιστημονικά, αλλά που, επιτρέψτε μου την έκφραση, έχουν τέλος πάντων ένα τέτοιο ύφος. Έγραφα αυτές τις μέρες μεταξύ των άλλων ένα σημαντικό άρθρο υπό τον τίτλο «Περί της μοχθηρίας μερικών εντόμων». Το άρθρο αυτό άρεσε πολύ στις κόρες μου, ιδίως το σημείο το σχετικό με τους κοριούς. Αλλά εγώ, αφού το διάβασα, το έσκισα. Ό,τι και αν έγραψα, δεν θα μπορούσε να το πάρει κανείς δάκι για την ανακάλυψη της πυρίτιδας. Υπάρχουν, παραδείγματος χάρη στο σπίτι μας, κοριοί, ακόμα και μέσα στο πιάνο με την ουρά. Εδιάλεξα για θέμα της σημερινής ομιλίας μου, αν μπορεί κανείς να την ονομάσει έτσι, την ζημίαν που επιφέρει στην ανθρωπότητα η χρήση του καπνού. Εγώ, οφείλω να το ομολογήσω, καπνίζω. Αλλά η γυναίκα μου με διέταξε να μιλήσω σήμερα για τον καπνό. Αφού πρέπει λοιπόν να μιλήσουμε για τον καπνό, ας μιλήσουμε για τον καπνό. Όσο για μένα, το ίδιο μου κάνει. Και σας παρακαλώ, κυρίες και κύριοι, να ακούσετε την ομιλία μου με όλη την πρέπουσα σοβαρότητα, για να αποφύγουμε οτιδήποτε δυσάρεστο. Όσοι ενοχλούνται από μια σοβαρή επιστημονική ομιλία μπορούν να μην ακούσουν ή να βγουν ακόμη και από την αίθουσα. Επικαλούμε ιδιαίτερα την προσοχή των κυρίων ιατρών. Θα μπορούσαν να βρουν στην ομιλία μου πλήθος χρησίμων πληροφοριών, διότι ο καπνός, εκτός των βλαβερών του συνεπειών, χρησιμοποιείται και στην ιατρική. Εάν, παραδείγματος χάρη, τοποθετήσουμε μία μίγαν μέσα εις μίαν ταμπακέραν, αυτή σκάει. Ο καπνός είναι ένα φυτό. Όταν κάνω μία ομιλία, μισοκλίνει συνήθως το δεξί μου μάτι, αλλά μην του δίνετε προσοχή, είναι σαφώς αποτέλεσμα της συγκινήσεως. Είμαι γενικώς ένας άνθρωπος πολύ νευρικός και το μάτι μου άρχισε να μισοκλίνει στα 1889, στις 13 Σεπτεμβρίου, την ίδια ημέρα που ούτως υπήν η γυναίκα μου έφερε στον κόσμο την τέταρτη κόρη της, τη Βαρβάρα. Όλες μου οι κόρες γεννήθηκαν στις 13 του μηνός και εξάλλου, δοθέντος ότι πολύ ο λίγων χρόνων διαθέτουμε, καλό είναι να μην απομακρυνόμαστε από το θέμα της ομιλίας μας. Πρέπει όμως να σας το πω, πως η γυναίκα μου έχει μία σχολή μουσικής και ένα ιδιωτικό οικοτροφείο θηλαίων ή ούτως υπήν, πιο συγκεκριμένα ίσως, όχι ακριβώς οικοτροφείων, αλλά κάτι παραπλήσιο. Στο σχολείο μας της μουσικής είμαι διορισμένος επί των οικονομικών. Καταγράφω τα έξοδα, κατασκευάζω τα τετράδια, επιτηρώ το προσωπικό, κάνω τις προμήθειες, εξολοθρεύω τους κοριούς. Πάω περίπατο το μικρό σκυλάκι της γυναίκας μου και πιάνω τους ποντικούς. Χθες, λόγου χάρη, είχα πάει στη μαγείρισα αλεύρι και βούτυρο, γιατί είχαν αποφασίσει, βλέπετε, να κάμουν τηγανίτες. Λοιπόν, φανταστείτε,
Η γυναίκα μου ήλθε στην κουζίνα για να αναγγείλει πως 3 μαθήτριες που τους πονούσε ο λαιμός δεν θα έτρωγαν. Εξακριβώθηκε λοιπόν πως είχαν γίνει μερικές τηγανίτες παραπάνω. Τι θα γινόταν τώρα με αυτές? Τι θα γινόταν με αυτές? Στην αρχή η γυναίκα μου είπε να τις φυλάξουμε, αλλά κατόπιν, αφού σκέφτηκε αρκετά, μου είπε «Φάε αυτές τις τηγανίτες εσύ, σκιάχτρο». Η γυναίκα μου όταν δεν είναι στις καλές της με λέει σκιάχτρο, φίδι ή σατανά. Τώρα γιατί σατανά? Κοντολογής πάντα είναι στις κακές της. Και αυτές τις τηγανίτες, ξέρετε, δεν τις έφαγα, τις καταβρόχθησα. Τόσο πεινασμένος είμαι πάντα. Χθες, λόγου χάρη, δεν μου έδωσε να φάω. «Εσένα σκιάχτρο», μου είπε, «δεν αξίζει τον κόπο να σε τρέφουν». Αλλά στα αφήσουμε τώρα αυτά. Όπως και να είναι όμως, φλιαρούμε και ξεφεύγουμε από το θέμα της ομιλίας μας. Αν και γι' αυτό είμαι σίγουρος, εσείς θα ακούγατε πιο ευχάριστα βέβαια μια ρομάντζα ή μια οποιαδήποτε συμφωνία ή μιαν άριαν. «Μένουμε ατάραχα μέσα στην ορμή της μάχης». Δεν ξέρω από πού είναι αυτό. Ηρίστο εν παρόδο. Στη σχολή μουσικής της γυναίκας μου, εκτός των καθημερινών οικιακών μου απασχολήσεων, είμαι επιφορτισμένος να διδάσκω μαθηματικά, φυσική, χημεία, ιστορία, γεωγραφία, άλγευρα κλπ. Για το χορό, το τραγούδι και το σχέδιο η γυναίκα μου παίρνει προκαταβολικώς κάτι παραπάνω, μόνο που και αυτή την ύλη εγώ τη διδάσκω. Το σχολείο μας της μουσικής βρίσκεται στο δρομάκι των 5 σκύλων, νούμερο 13. Όπως φαίνεται, όλες μου οι κακοτυχίες οφείλονται στο ότι μένουμε στο νούμερο 13. Οι κόρες μου, όπως είχα ήδη την τιμή να σας πω, γεννήθηκαν στις 13 του μηνός και στο σπίτι μου έχει 13 παράθυρα. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτό. Για περισσότερες πληροφορίες μπορεί να βρει κανείς τη γυναίκα μου στο σπίτι και το πρόγραμμα της σχολής. Εάν σας ενδιαφέρει φυσικά, πουλιέται στο θηρορείο της σχολής για 30 καπίκια. Μάλιστα, αν το επιθυμούσατε, θα μπορούσα βέβαια να σας το πουλήσω κι εγώ μερικά. 30 καπίκια του αντίτυπων. 30 καπίκια του αντίτυπων. Δεν θέλει κανείς. Τότε 20 καπίκια. 20 καπίκια. Δεν θέλει κανείς. Κρίμα. Ναι, το σπίτι μας έχει νούμερο 13. Τίποτα δεν μου πετυχαίνει. Τίποτα δεν μου πετυχαίνει. Γέρασα, αποβλακώθηκα. Να, κοιτάξτε, τώρα κάνω μία ομιλία. Έχω χαρούμενο ύφος κι όμως θα ήθελα να φωνάξω από απελπισία και να πάω στο διάολο και ακόμη παραπέρα. Δεν έχω κανένα να του πω τα βάσανά μου και αυτό με κάνει και θέλω να κλάψω. Θα μου πείτε, καλά, και οι κόρες σου? Οι κόρες μου όταν παραπονιέμαι δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να γελάνε. Η γυναίκα μου έχει 7 κόρες. Όχι, με συγχωρείτε, 6 μου φαίνεται. 6 μου φαίνεται. Όχι, 7. Η μεγάλη η Άννα είναι 27 χρονών. Η μικρότερη 17. Κύριοι, είμαι ένας δυστυχισμένος. Κατάντησα ένα κτήνος, ένα τίποτα. Αλλά κατά βάθος έχετε μπροστά σας τον πιο ευτυχισμένο πατέρα του κόσμου. Έτσι πρέπει να είναι. Και δεν μπορώ να μιλήσω αλλιώς. Αν ξέρατε μονάχα. Είναι τώρα 33 χρόνια που ζω με τη γυναίκα μου και μπορώ να πω πως στάθηκαν τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου. Ή τουλάχιστον θα μπορούσαν να είναι τα καλύτερα. Κοντολογής. Για να κρυβολογήσουμε. Πέρασα μία ευτυχισμένη στιγμή που να πάρει ο διάολος. Εξάλλου νομίζω πως η γυναίκα μου δεν έχει έρθει ακόμα και μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε. Έχω ένα τρομερό φόβο όταν με κοιτάζει. Λοιπόν, να τη σκέφτομαι. Οι κόρες μου δεν παντρεύτηκαν ακόμα γιατί είναι πολύ ντροπαλές και οι κύριοι δεν τις κοιτάζουν. Η γυναίκα μου δεν καλεί κανέναν στο τραπέζι. Είναι μια γυναίκα τσιγκούνα, μοχθηρή και στριμμένη. Γι' αυτό δεν πάει κανένα σπίτι μας. Αλλά σε εσάς μπορώ να το εμπιστευτώ. Τις ημέρες των γιορτών μπορεί να βρει κανείς τις κόρες της γυναίκας μου στο σπίτι της θειάς τους, της Ναταλίας Σεμιώνοβας.
Αυτή η Ναταλία Σεμιώνοβα που υποφέρει από ρευματισμούς και φοράει ένα φόρεμα κίτρινο σπαρμένο με βούλες, σαν κατσαρίδες είναι. Στο σπίτι της μάλιστα προσφέρουν και αναψυκτικά. Και όταν η γυναίκα μου δεν είναι εκεί, μπορεί κανείς να το τσούξει και λιγάκι. Πρέπει να σας πω πως ένα ποτηράκι φτάνει για να με ζαλίσει. Και τότε νιώθεις μια τέτοια θαλπορή μες στο μυαλό και μαζί μια τέτοια λύπη που δεν μπορώ να σας το εξηγήσω. Θυμάσαι χωρίς να ξέρεις το γιατί τα νεανικά σου χρόνια και θα ήθελες να το βάλεις στα πόδια και να φύγεις. Για πού? Δεν έχει φτάνει να παρατήσεις αυτή την τυποτένια ζωή που με κατάντησε έναν αξιολύπητο βλάκα, έναν αξιολύπητο γεροηλίθιο. Να ξεφύγεις από αυτή τη μοχθηρή γυναίκα που με βασανίζει πάνω από 30 χρόνια. Να γλιτώσεις από τη μουσική, από την κουζίνα, από τους παράδες της γυναίκας μου. Από όλες αυτές τις μορολογίες, όλες αυτές τις σαχλαμάρες και να σταθείς σε ένα γκάμπο, κάπου μακριά, κάτω από τον ολοκάθαρο ουρανό, σαν ένα δέντρο, σαν ένα στήλος, σαν ένα σκιάχτρο και να βλέπεις όλη τη νύχτα από πάνω σου το ήρεμο και καθαρό φεγγάρι και να ξεχάσεις. Πώς θα ήθελα να μην θυμάμαι πια τίποτα. Πώς θα ήθελα να πετάξω από πάνω μου το γέρικο και βρωμερό παλιόρουχο που μέσα σε δάφτο παντρεύτηκα εδώ και πάνω από 30 χρόνια. Μέσα σε δάφτο και κάνω συνέχεια ωφέλιμες διαλέξεις. Να, σε τούτο εδώ και εσύ και να και εσύ. Είμαι γέρος, είμαι φτωχός. Είμαι αξιολύπητος σαν και αυτό το παλιοσακάκι με τη λιωμένη πλάτη που γυαλίζει. Δεν έχω ανάγκη από τίποτα. Είμαι πάνω από αυτά και πιο αγνός από όλα αυτά. Άλλοτε ήμουν νέος και έξυπνος. Πήγαινα στο πανεπιστήμιο, ονειρευόμουν. Θεωρούσα πως ήμουν άνθρωπος. Τώρα δεν θέλω τίποτα άλλο, μόνο να ξεκουραστώ. Τίποτα άλλο, να ξεκουραστώ. Η γυναίκα μου είναι μέσα στα παρασκήνια και περιμένει εκεί. Αν σας ρωτήσει, πέστε της αν θέλετε, πέστε της. Σας παρακαλώ, πέστε της ότι η ομιλία έγινε. Ότι το σκιάχτρο, δηλαδή εγώ, συμπεριφέρθηκα ευπρεπώς. Νάτι, κοιτάζει κατά δω. Δοθέντος ότι ο καπνός περιέχει το τρομερόν δηλητήριον περί του οποίου σας ομίλησα, δεν πρέπει εν ουδεμία περιπτώσει να καπνίζομεν και θα μου επιτραπεί, λέω, ούτως υπήν, να ελπίζω ότι η σημερινή μου ομιλία θα έχει κάποιαν ωφελιμότητα.